Αρκετές φορές ακούμε πελάτες να μας λένε ότι είμαστε ακριβοί. Και πάντα η ερώτησή μου είναι σε σχέση με τι. Στο κατάστημα Panic Sweets, στο Δεκρέταν, στην Κυπερούντα, χρησιμοποιούμε πάντα φρέσκα. Κάθισα λοιπόν και έκανα μία έρευνα για να βρω τι έχουν τα κατεψυγμένα. Τι τρώμε. Γιατί αυτό που αγόρασες χθες για τα γενέθλια του παιδιού σου έχει φτιαχτεί πριν από 3 μήνες και περιέχει τα παρακάτω. Και επειδή δεν τα θυμάμαι, γιατί δεν τα χρησιμοποιώ, θα μου επιτρέψεις να στα διαβάσω. Οι κατεψυγμένες τούρτες δεν έχουν βασικά γευστική πολυπλοκότητα. Δηλαδή, έχουν μία μόνο γεύση και αυτή είναι η γεύση της ζάχαρης ή καλύτερα η γεύση της φρουκτόζης, διότι η ζάχαρη δεν μπορεί να στήσει σωστά το γλυκό και χρησιμοποιούν τεχνητά. Οπότε τρως μια κουταλιά και αμέσως έχεις μια τεράστια ποσότητα γλυκύτητας και μόνο, τίποτα άλλο. Στις φρέσκες τούρτες τα υλικά αναπνέουν, οπότε δεν χρειάζεται να γίνει κάτι τέτοιο. Πάμε να σου διαβάσω λοιπόν τι έχει μέσα μια τούρτα που πήρα προχθές από μια αλυσίδα. Δεν θα στη δείξω για ευνοϊκούς λόγους. Η χρήση πρόσθετων και συντηρητικών εκτοξεύει τα ζάχαρα ενός γλυκού. Τα συντηρητικά που έχει μέσα είναι το σορβικό κάλιο, το προπιονικό ασβέστιο και το βενζοϊκό νάτριο. Κάτι που στα γλυκά του Panic Sweets δεν θα βρεις ούτε ίχνος από αυτά. Ούτε ίχνος. Επίσης έχει γαλακτοματοποιητές και σταθεροποιητές, όπως τη λεκιθίνη, μόνο και διγλυκερίδια λιπαρών οξέων, κόμι ξανθάνης ή κόμι γκουάρ. Έχει βελτιωτικά γεύσεις, διότι όταν θα μπει στην κατάψυξη η γεύση θα πέσει, οπότε για να μην γίνει αυτό, περιέχει μέσα τεχνητά αρώματα για να παραμείνουν τα αρώματα της τούρτας, διότι τα φυσικά στη μεγάλη ψήξη χάνονται, και περιέχει επίσης σιρόπι γλυκόζης και φρουκτόζης, αυτό που είπαμε πριν. Σημαντικό, περιέχει υδρογονωμένα φυτικά λιπαρά, όχι βούτυρο. Το βούτυρο που χρησιμοποιούμε εδώ είναι ΑΑΑ, όπως και τα υπόλοιπα υλικά. Βούτυρο. Περιέχει επίσης χρωστικές ουσίες, όπως την ταρτραζίνη, την αλούρα red και το sunset yellow. Όλα αυτά στην τούρτα που πήρες για τα γενέθλια του παιδιού σου.